Ένα νέο γεμάτο δημιουργία βίντεο σε αυτό το κανάλι ξεκινάει. Είμαι η Κατερίνα και είναι το κανάλι της Hadibrand. Τι ομορφιές έχουμε να δούμε σήμερα εσείς και εγώ. Χαλαρώστε και απολαύστε, γιατί σήμερα θα δούμε ένα πουγγί, ένα σακίδιο, ένα κάτι τσαχπίνικο διαφορετικό και όμορφο. Είναι το καινούριο πουγκοσακίδιο, λοιπόν, να το πούμε, με καινούρια δερμάτινα αξεσουάρ φτιαγμένα με μεράκι στο ελληνικό εργαστήριο της Hadibrand, με όλα τα αξεσουάρ του, με όλες τις ομορφιές του, με τα πάντα. Λοιπόν, μαζί λοιπόν έχουμε να δούμε πρώτον τα υλικά και μετά 2-3 κολπάκια, γιατί σε αυτή την όμορφη τσάντα θα δούμε πως φτιάχνουμε και κουμπότρυπα για να μπει το μπουντούζι που βλέπετε εδώ. Τι θα χρειαστούμε λοιπόν σε υλικά? Θα ξεκινήσω με τα αγαπημένα μου βελονάκια, γιατί κάθε φορά που τα βλέπω ερωτεύομαι ξανά. Θα χρειαστούμε λοιπόν εργονομικό βελονάκι της Hadibrand νούμερο 3 και νούμερο 4. Να μην πιάσω πάλι το κάπρι να πλέξω. Θα πιάσω πάλι το νήμα κάπρι να πλέξω. Και κάποια φίλη αυτή τη στιγμή μάλιστα είναι στο κανονικό κάπρι και εγώ είμαι εδώ και πλέκω το κάπρι, για να ξέρετε δηλαδή. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 2 τεμάχια κάπρι, δηλαδή 600 γραμμάρια νήμα. Είναι μεγάλο το σακίδιο, 31 εκατοστά ύψος κοντά. Λοιπόν, ένα πάτο 26x10 οβάλ, αυτό το όμορφο νέο δερμάτινο με τα μπουντούζια επάνω να ραφτεί, ώστε να σας είναι εύκολο, γιατί τα μπουντούζια δεν τα βάζουμε και εύκολα. Ξέρω εγώ, ακούω, βλέπω. Τα λουράκια πλάτης, τα γκρέκ, που είναι πάρα πολύ ωραία και αυτά, ραφτά που έχουν όλα τα πάνω τα μεταλλικά για να ραφτούν πάνω, και στο πάνω γράφεται η βάση για να είναι σταθερό το σακίδιο στην πλάτη. Έχει μέσα το κορδονάκι του, έχει το δερμάτινο στόπ και φυσικά θα χρειαστούμε ακόμα λίγη φόδρα, γύρω στα 50 εκατοστά, θα περισσέψει κιόλας σίγουρα, 50 εκατοστά καμβά και όλα τα γνωστά ραπτικά. Κλωστή, νάιλον πολυεστερική, τις βελόνες μας, την μεζούρα μας, τη βελόνα μπετονιά που ράβουμε, τα λίγα μάρκερ, όλες τα ξέρουμε τα μάρκερ. Γενικά θα χρειαστούμε να κάνουμε δουλίτσα όπως κάνουμε σε όλες τις όμορφες τσάντες που είναι περιποιημένες και στοργικά φτιαγμένες, όπως λέω. Λοιπόν, τα αφήνουμε αυτά στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που θέλω να σας πω, ότι οι τελικές διαστάσεις στο συγκεκριμένο όμορφο πουγγάκι είναι 30 εκατοστά πλάτος και 31 εκατοστά το ύψος. Έχουμε να δούμε λοιπόν 2-3 πράγματα. Ας ξεκινήσουμε όμως χωρίς να αγχωθούμε με τα ανοίγματα στον πάτο. Γιατί όπως γνωρίζετε, κάθε φορά που έχουμε ένα πάτο έχουμε και ανοίγματα για να φορμάρουμε την κάθε τσάντα. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Θα πάρουμε το συγκεκριμένο νήμα που μου αρέσει πολύ, το γκρι, το κάπρι, πλέκεται με βελονάκι νούμερο 4, ένα νήμα που αγαπάτε, λατρεύετε και εγώ φυσικά μαζί, που έχει μπει παραγωγή στη Hadibrand άπειρες φορές, δεν ξέρω πόσους τόνους από αυτό το νήμα έχουμε βγάλει πια. Και με πολύ ωραία χρώματα. Λοιπόν, νούμερο 3, γιατί σε αυτό το πάτο θα ξεκινήσουμε πρώτα να κάνουμε τα γαϊτανάκια στον πάτο. Τα γαϊτανάκια είναι αυτό εδώ το συγκεκριμένο. Θα το δείξουμε, να το δούνε και τα κορίτσια που δεν έχουν δει π.χ. άλλα βίντεο δικά μου. Έπιασα το νήμα για αρχή και ξεκινάω και κάνω αλυσιδάκια μέσα στον πάτο. Εδώ. Με αυτόν τον τρόπο. Θα το ολοκληρώσω εγώ για να σας δείξω και πώς κλείνουμε τη σειρά, γιατί μου το έχετε ζητήσει, έχω καιρό να το δείξω σε βίντεο. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων, στην ουσία και αυτή η σειρά ανοιγμάτων λέγεται. Λοιπόν, έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, κόβουμε το νήμα μας, τραβάμε και πάμε τώρα να το δούμε χαλαρά και όμορφα. Περνάμε από εδώ το βελονάκι, παίρνουμε το νήμα. Στην ουσία θα φτιάξουμε ένα ακόμα θυλάκι και θέλουμε αυτό το θυλάκι να πάει εδώ μέσα. Που σημαίνει, πάω σε αυτή την τρυπούλα εδώ, περνάω μέσα το βελονάκι μου, παίρνω και έτσι έχω φτιάξει ένα θυλάκι ακόμα, ώστε να μην φαίνεται πουθενά καμία διαφορά. Κάνουμε έναν ωραίο κόμπο στο κάτω σημείο. Ας ψαλιδίσουμε και λίγο να μην τα βλέπουμε. Εσείς θα τα περάσετε λίγο μέσα εδώ στερεωμένα, είναι ακόμα καλύτερα.
και πάμε να δούμε τι ομορφιά θα φτιάξουμε μαζί. Αφήνουμε το βελονάκι το νούμερο 3, ήταν μόνο για αυτή την πρώτη σειρά γιατί περνάει καλύτερα στους πάτους και γενικά να ξέρετε ότι στη Handybrand προτιμάμε να κάνουμε μικρές τρύπες στον πάτο και ο λόγος είναι ακόμα και αν τα νήματα είναι λίγο χοντρά για να είναι πιο σταθερό. Ξέρω ότι κάποιοι θα θέλετε πολύ μεγαλύτερες τρύπες, αλλά δεν είναι τόσο ασφαλές για μία τσάντα που κρατάμε καθημερινά. Νούμερο 4 εργονομικό της Handybrand και ξεκινάμε, είναι το βελονάκι που πλέκεται το κάπρι. Έχουμε να κάνουμε 3 σειρές ανοιγμάτων. Τσαχπίνικες λίγο. Λοιπόν, τα ανοίγματα τα ξεκινάω πάντα από το στενό σημείο του πάτου. Θα σας πρότεινα το ίδιο, ώστε αν γίνει κάποιο σημαδάκι, κάποιο λάθος από εσάς, να μην φαίνεται μπροστά ή πίσω στην τσάντα. Λοιπόν, εδώ στο συγκεκριμένο έχουμε, προσέχτε με τώρα, θα σας βάλω μάρκερ καλύτερα για να τα δείτε. Έχουμε 8 θυλάκια στο στενό σημείο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ας βάλουμε και 2 μάρκερ. Ας τα κάνουμε όλα όσο πιο αναλυτικά μπορούμε. Λοιπόν, ας τα δούμε πάλι, ας βάλουμε εδώ το πρώτο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Λοιπόν, σε αυτά τα 8 θυλάκια από τη μία πλευρά του πάτου και από την άλλη θα βάλουμε 3 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Δεν θα ξεκινήσω από εδώ, θα πάω από εδώ, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι εσείς θα βάλετε σε όλα από 3 άριχτα. Πάμε, στερεώνουμε εδώ το πρώτο μας νήμα με 1 άριχτο και μέσα εδώ πάμε και κάνουμε 3 άριχτα. 1, 2, 3. Επόμενο θυλάκι, 1 άριχτο, δεύτερο άριχτο, τρίτο άριχτο μέσα στο ίδιο θυλάκι. Επαναλαμβάνω. 1, 2, 3. Επαναλαμβάνω. 1, 2, 1, 2, 3. Το τρίτο θα κάνω τώρα. Και έχουμε και στο επόμενο εδώ να βάλουμε πάλι 3 άριχτα. Στα υπόλοιπα θυλάκια κατά μήκος μέχρι να φτάσουμε πάλι στα 8 θυλάκια από την άλλη πλευρά θα βάλουμε από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. 2 άριχτα. Αυτά είναι και τα ανοίγματα της πρώτης σειράς ανοιγμάτων στη συγκεκριμένη τσάντα. Λοιπόν, και 3 εδώ άριχτα μέσα στο θυλάκι, γιατί είναι ακριβώς στο στενό σημείο του πάτου, μέσα στα 8 θυλάκια που έχουμε βάλει τα μάρκερ. Δεν κλείνουμε σειρές, δεν κάνουμε τίποτα. Στη αυτή την πρώτη σειρά έχετε 96 θυλάκια. Μετρήστε τα, αν θέλετε κιόλας. Λοιπόν, προχωράμε κανονικά στη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων, που είναι από 1 άριχτο κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στη γωνία, όπου θα κάνουμε και τις αυξήσεις. Λοιπόν, θέλουμε να κάνουμε 2, 1, 2 σε γωνιακά. Επιλέγετε ποια θα πάρετε γωνιακά ακριβώς. Εγώ θα πάρω αυτό, αυτό και αυτό. Τα ίδια ακριβώς θα πρέπει να πάρετε σε κάθε γωνία φυσικά, μην τα μπερδέψετε. Λοιπόν, και πάμε να δούμε. Κάνουμε λοιπόν 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι της γωνίας. 1 άριχτο στο δεύτερο θυλάκι της γωνίας και 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Άρα οι αυξήσεις μας εδώ είναι το κλασικό που λέμε και στα μαθήματα 2, 1, 2. Αυτό είναι όλο. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι, κανονικά, μέχρι να φτάσουμε πάλι στην επόμενη γωνία.
Αυτή είναι λοιπόν η δεύτερη σειρά ανοιγμάτων και να σας πω ότι θα κάνουμε ακριβώς επανάληψη της δεύτερης και στην τρίτη σειρά, δηλαδή πάλι 2-1-2. Θα τη φτιάξω εγώ και την τρίτη σειρά ανοιγμάτων λοιπόν και πάμε μετά να πλέξουμε την τσάντα μας. Λοιπόν, έχουμε κάνει και τις 3 σειρές ανοιγμάτων. Όπως είπαμε, η πρώτη σειρά θα φτάσουμε 96 φυλάκια με βάζοντας στα 8 φυλάκια από το μάρκερ από 3 και μετά από 2. Η δεύτερη σειρά ανοιγμάτων θα φτάσει 104 φυλάκια και είναι μόνο στις γωνίες 2-1-2. Και στην τρίτη σειρά θα φτάσουμε 112 θυλάκια βάζοντας πάλι στις γωνίες 2-1-2. Από εδώ και πέρα θα πλέξουμε την πλέξη που θα δούμε μέχρι ύψος 26 εκατοστά που είναι περίπου μέχρι εδώ. Γιατί από εκεί και πάνω για τα υπόλοιπα 5 εκατοστά έχουμε κάποια κολπάκια. Πάμε όμως να δούμε την πλέξη μας. Λοιπόν, η πλέξη στην ουσία είναι ένα άριχτο, αλλά θέλω να το δείτε λιγάκι τι θα κάνω. Θα πάρω το νήμα με το βελονάκι μου εδώ, θα το κάνω όσο πιο αργά μπορώ. Θα μπω μέσα στο θυλάκι, θα πάρω νήμα με αυτόν τον τρόπο, θα αφήσω το νήμα εδώ αυτό, θα βγω και θα ολοκληρώσω το ένα άριχτο. Πάμε να το δούμε ξανά. Παίρνω το νήμα με το βελονάκι πίσω και το φέρνω μπροστά στην ουσία, εδώ. Μπαίνω πάλι στο θυλάκι, βγαίνω, αυτή τη γραμμούλα που δημιουργείται την αφήνω, βγαίνω και ολοκληρώνω το άριχτο. Εδώ, το κρατάω στην ουσία, έτσι, κρατιέται και μόνο του, μπαίνω, αυτή τη γραμμούλα που δημιουργείται την αφήνω και πάω από μέσα και βγαίνω και ολοκληρώνω το άριχτο. Πάμε να τη δούμε και λίγο ακόμα πιο αναλυτικά. Λοιπόν, το βελονάκι μου πίσω από το νήμα και το φέρνω μπροστά, μπαίνω μέσα στο άριχτο, μέσα στο θυλάκι, συγγνώμη, παίρνω το νήμα, δημιουργείται αυτή εδώ η γραμμούλα, το νεύρο, πώς να το πούμε, βγαίνω και ολοκληρώνω το άριχτο. Επαναλαμβάνω ακριβώς το ίδιο σε κάθε σειρά, δεν έχει καμία σημασία τι θα άλλο θα κάνουμε, σε κάθε άριχτο κάνουμε το ίδιο, δεν κλείνουμε κάθε σειρά, κάθε κύκλο δηλαδή στην ουσία και προχωράμε έτσι μέχρι τα 26 εκατοστά. Δηλαδή θα φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Δείτε πόσο όμορφη φαίνεται η πλέξη, δείχνει σαν να είναι βελόνες στην ουσία, πολύ όμορφη και θέλω να σας πω ότι είναι ό,τι πρέπει για ένα πουγκάκι minimal που θα του βάλεις αρκετά δερμάτινα αξεσουάρ και θέλεις να το στολίσεις. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο λοιπόν είναι τα 26 εκατοστά, εδώ. Πάμε τώρα να σας δείξω τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Θα χρειαστούμε αυτό. Εγώ έχω κάνει ήδη το κομματάκι εδώ, αλλά θα πάω να σας δείξω από την άλλη πλευρά τι μετράμε. Λοιπόν, εδώ μας ενδιαφέρει το εσωτερικό με λίγο μαζί με το μέταλλο, γιατί εδώ θα φτιάξουμε τις τρυπούλες, τις κουμπότρυπες που λέμε, είναι 8 εκατοστά. Τι θέλουμε τώρα? Να βρούμε
το κέντρο εδώ είμαστε περίπου στα 38 εκατοστά. 38 δια 2 είναι 19, δηλαδή εδώ είναι το κέντρο μας. Θα το βάλω εγώ το μάρκερ για να σε εξηγήσω ακριβώς τι θέλουμε. Αν αυτό εδώ τώρα είναι, όπως είπαμε, 8 εκατοστά, θέλουμε 4 εκατοστά από εδώ να τα αφήσουμε. Να πάρω όλο αυτό το ωραίο με τα μάρκερ. Εδώ. Και άλλα 4 από την άλλη και να σε εξηγήσω ακριβώς τι θα κάνουμε. Εδώ. Μπορείτε να μετρήσετε και τα ίδια ακριβώς στυλάκια αλλιώς, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6 και να μετρήσετε και από εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, σωστά είμαι. Εδώ. Τι θέλουμε μετά? Για να βγει η κουμπότρυπα η σωστή, θέλουμε να αφήσουμε 4 θυλάκια. 1, 2, 3, 4 που δεν θα πλεχτούν για τις επόμενες 2 σειρές. Αυτά θα μείνουν άπλεκα. 1, 2, 3, 4, θα το βάλω στο 5ο για να μην μπερδευτούμε. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη. 1, 2, 3, 4, στο 5ο. Πάμε τώρα να σας εξηγήσω τι κάναμε μόλις τώρα. Το κεντρικό δεν το χρειαζόμαστε, που είναι στα 19 εκατοστά που το χωρίζει στο κέντρο. Λοιπόν, αυτά εδώ τα 4 θυλάκια δεν θα πλεχτούν και εδώ στο κέντρο θα κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 θυλάκια. Αυτά θα πλέξουμε μόνο του το νήμα, δηλαδή θα το κόψουμε στην ουσία ή θα χρησιμοποιήσουμε την άλλη άκρη. Θα κόψουμε το νήμα και θα πάμε εδώ και θα πλέξουμε 2 σειρές σκέτο άριχτα στα 13 θυλάκια. Θα κάνουμε πρώτα τα 13 άριχτα, θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι και θα πάμε από πάνω. Εδώ σε αυτό το σημείο τώρα, από εδώ και πέρα θα κόψουμε το νήμα μας. Έχω τελειώσει τα 26 εκατοστά και την πλέξη μου. Θα στερεώσω. Θα τραβήξω. Πού είναι το βελονάκι μου, ωραία. Θα το στερεώσω στο διπλανό θυλάκι όπως έχουμε μάθει. Θα το περάσουμε έτσι 2-3 φορές, ωραία. Με τη βελόνα μπετονιά εσείς θα πάτε και θα το περάσετε και μέσα εδώ στο πλεχτό. Και πάμε λιγάκι να σας το δείξω τι κάνουμε. Αυτό θα γίνει από τη μία πλευρά, όπως καταλαβαίνετε. Αυτή είναι η πλευρά που θα γίνει. Εγώ από εδώ σας μέτρησα μόνο για να καταλάβετε τι θα κάνουμε εδώ στο κέντρο. Έχω σηκώσει λοιπόν εγώ εδώ τα 13 θυλάκια από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι για 2 σειρές και πάμε τώρα να συνεχίσουμε τη σειρά μας χωρίς να πλέξουμε σε αυτό το σημείο. Ένας τρόπος λοιπόν και ο καλύτερος είναι να ξεκινήσουμε από εδώ λίγο πριν το μάρκερ. Θα πλέξουμε όλη την πλέξη μέχρι να φτάσουμε εδώ. Έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν θα έχουμε πολλά κοψίματα. Σας βγάζω τα μάρκερ που τα έβαλα για να σας δείξω πώς θα μετρήσετε, γιατί πραγματικά από την πίσω πλευρά δεν χρειάζεται. Έχουμε κουμπότρυπες μόνο από την μπροστά πλευρά και πάμε να κάνουμε πάλι την πλέξη μας. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ στο μάρκερ, ξανακοιτάμε ότι έχουμε αφήσει 4 άπλεκα μέχρι σε αυτό το σημείο που είναι πλεγμένο, 1, 2, 3, 4, σωστά. Και ξεκινάμε την πλέξη που μόλις είχαμε κάνει από κάτω. Το μόνο κομμάτι λοιπόν που είναι άριχτα είναι αυτά οι 2 σειρές που κάναμε εδώ στο κέντρο. Στερεώνουμε και πάμε. Παίρνουμε το νήμα με το βελονάκι στο ίδιο αυτό θυλάκι. Βγαίνουμε από εδώ, το αφήνουμε, στερεώνουμε καλά και προχωράμε. Πάλι το νήμα μπροστά, την ίδια πλέξη που κάναμε από κάτω. Αφήνουμε τη γραμμούλα, το κάνω λίγο αργά για να το βλέπετε όλες. Θα προχωρήσω έτσι λοιπόν κυκλικά
πάλι την μπλέξη μου, γύρω μέχρι να προχωρήσω όλο και να φτάσω μέχρι εδώ στο ροζ μάρκερ που έχω. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και αυτή τη σειρά. Εδώ φτάσαμε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο κόβουμε το νήμα μας πάλι. Τραβάμε. Φυσικά στερεώνουμε ωραία τα νηματάκια εδώ σε αυτό το σημείο. Και θα δείτε ένα πολύ ωραίο κολπάκι για να γίνουν οι κουμπότρυπες τέλειες. Συν ότι μπαίνει το δερμάτινο από πάνω. Έχει επάνω τα μπουντούζια και ακόμα εδώ και να γίνουν λάθη που έχει τις ενώσεις και όλα αυτά θα κρυφτούν, δεν θα φαίνονται καθόλου. Σε αυτό το σημείο έχουμε να πάμε να κάνουμε άλλη μία σειρά, ακριβώς επανάληψη, ό,τι κάναμε σε αυτή την πρώτη σειρά. Που σημαίνει θα μπούμε πάλι σε αυτό εδώ, το θυλάκι το πρώτο. Θα στερεώσουμε κανονικά και θα πάω εγώ να κάνω μέσα στο ίδιο αυτό θυλάκι το γνωστό αυτό το τσαχπίνικο άριχτο, γιατί κάπως πρέπει να το ονομάσουμε. Εδώ λοιπόν σε κάθε θυλάκι με τον τρόπο που είδαμε την μπλέξη μας. Θα την ολοκληρώσω εγώ πάλι όλη τη σειρά γύρω εδώ μέχρι να φτάσω πάλι σε αυτό το σημείο που θα κόψουμε πάλι το νήμα και θα πάμε να δούμε πώς φτιάχνουμε την κουμπότρυπα. Λοιπόν, τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά. Σε αυτό το σημείο θα ξανακοπεί το νήμα. Τη δεύτερη σειρά που πάμε πίσω μπρος, ξέρετε ποια λέω. Πάλι θα μου στερεώσετε, να είχα και μια ωραία βελόνα. Πού είναι η βελόνα? Να την η βελόνα, εδώ είναι η βελόνα. Η βελόνα μπετονιά, οι αγαπημένες μου για ένομα τσάντας. Λοιπόν, πάλι θα στερεώσουμε στο πίσω σημείο, σε ένα σημείο εδώ όπου θέλετε εσείς, καλά μέχρι μέσα. Λίγο καλύτερα από μένα. Και πάμε να δούμε το επόμενο βήμα και το τι έχουμε να κάνουμε. Σε αυτό το σημείο ήρθε η ώρα να ολοκληρώσουμε τις κουμπότρυπες όπως ονομάζονται για να μπουν τα μπουντούζια. Λοιπόν, εδώ είναι 13 θυλάκια, θα πάτε στο κέντρο, 1, 2, 3, 4, 5, 6, εδώ θα ξεκινήσετε από το κέντρο, στο σημείο αυτό που είναι άριχτα. Όπως να σας πω, αυτές τις δύο μικρές σειρούλες με τα 13 θυλάκια γίνανε άριχτα γιατί κρύβονται μετά από το δερμάτινο, δεν φαίνονται πουθενά. Και γιατί πραγματικά δεν έπαιζε ρόλο να γίνει πλέξη, το κάναμε άριχτα. Λοιπόν, να ανοίξω νήμα για να έχω. Λοιπόν, ξεκινάμε εδώ θα κάνουμε πια την πλέξη μας, όπως την ξέρουμε. Στερεώνουμε το νήμα. Πάλι με τον γνωστό τρόπο πίσω το βελονάκι. Και κάνουμε το γνωστό τσαχπίνικο άριχτο. Ένα σε κάθε θυλάκι. Εδώ και εδώ είναι το τελευταίο μας και πάμε τώρα. Σε αυτό το σημείο θα σηκώσουμε 4 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4. 4 ήταν και τα θυλάκια που έχουμε αφήσει άπλεκα εδώ. Και πάμε και συνεχίζουμε εδώ την πλέξη μας για να ενώσουμε πια τον κύκλο μας, τη βάση μας, την τσάντα μας. Συνεχίζουμε με την πλέξη μας, θα πάμε κυκλικά. Θα πάμε πια κύκλικα, θα επαναλάβουμε ακριβώς το ίδιο που έκανα εδώ με τα 4 γαϊτανάκια σε αυτό το σημείο. Και τι θέλουμε μετά? Λογικά χρειάζεται μετά από αυτή τη σειρά που έκανα άλλη μία ή 2 σειρές και θέλουμε να φτάσουμε 31 εκατοστά ύψος. Ξεκινήσαμε εδώ στα 26, άρα εγώ θα κάνω αυτή τη σειρά και άλλη μία σειρά που θα χρειαστεί από πάνω για να φτάσουμε 31. Και 32 να φτάσει και 3 σειρούλες να σας βγουν ακόμα, δηλαδή αυτή και άλλες 2 δεν πειράζει, ανάλογα πώς πλέκετε.
Εγώ τώρα τι θα κάνω, θα ολοκληρώσω αυτή τη σειρά μόνο, όχι και την επόμενη, για να μπορέσω να σας δείξω τα επόμενα βήματα και πώς μπαίνουν όλα τα δερμάτινα. Λοιπόν, την έχουμε τελειώσει τη τσάντα μας. Στο δείγμα μου φυσικά, όπως είπαμε, λείπουν 2 σειρές από εδώ. Το επόμενό μας βήμα θα είναι να περάσουμε το κορδονάκι. Αυτό εδώ που βλέπετε και να καταφέρουμε να κάνουμε αυτές τις ωραίες σούρες που βλέπετε εδώ, γιατί αυτό είναι όλη η τσαχπινιά αυτής της τσάντας. Δεν είναι δύσκολο, εύκολο είναι. Μέσα στο kit υπάρχει το γνωστό κορδονάκι για το πουγγί και ένα έχω να σας πω. Πάμε να δούμε εδώ τι έχουμε κάνει. Οι κουμπότρυπες είναι εδώ. Όταν θα βάλουμε το δερμάτινο στην ουσία, είμαστε λίγο πιο έξω. Βλέπετε κάποια εκατοστά. Τα εκατοστά είναι περίπου στα 2 εκατοστά από εκεί που θα είναι η κουμπότρυπα, 2-2,5 εκατοστά. Θέλω λοιπόν από αυτό το σημείο και μετά, περνάμε το κορδονάκι ανά 4 εκατοστά. Χαλαρά, εντάξει, και 4,5 θα σας πάει, δεν είναι κάτι. Άρα, το πρώτο κορδονάκι θα το περάσω στα 4 εκατοστά. Μπορεί να βάλετε και μάρκερ. Την επόμενη φορά θα περάσει στα 4 εκατοστά πάλι. Βγάζω αυτό, γιατί η πρώτη μου δουλειά είναι να περάσω το κορδονάκι από εδώ, όπως το βλέπετε, στην αρχή, για αρχή, και μετά στα 4, έτσι θα μπει από μπροστά, πρώτα από μπροστά, όχι μέσα στην τρύπα, εδώ, και συνεχίζουμε μετά 4 εκατοστά, κάπου εδώ, που θα μπει το επόμενο. Πάντα και είναι από το ύψος του πλεχτού στα 3 εκατοστά περνάμε το κορδονάκι. Εδώ λοιπόν πάλι μια τρυπούλα έτσι με τα χέρια και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο ανά 4 εκατοστά. Αυτή είναι η πρώτη κίνηση. Στην ουσία λοιπόν το δερμάτινο θα είναι έτσι εδώ. Δεν θα περάσουμε μέσα από την τρύπα το δερμάτινο. Δεν υπάρχει ουσία. Δεύτερον, κρατάει καλύτερα και το ίδιο το πουγγί. Εδώ θα είναι η τρυπούλα και το δερμάτινο θα φαίνεται σαν εφέ ότι περνάει μέσα από το μπουντούζι. Αυτό λοιπόν το τελειώνουμε εδώ το κορδονάκι ένα 4 εκατοστά γύρω-γύρω και το εφέ του θα είναι αυτό. Το επόμενο βήμα που έχετε να κάνετε δεν είναι τα δερμάτινα. Το επόμενο βήμα είναι ότι έχω κάνει μία τσαχπινιά και έχω βάλει καμβά μέχρι αυτό εδώ περίπου το ύψος. Βλέπετε μέχρι εδώ. Εδώ, για να ξέρετε, είναι περίπου στα 15-16 εκατοστά του πλεχτού μας. Έχω κάνει πάλι μέσα το καλαθάκι καμβά, το κλασικό που κάνουμε, που μετράμε, θα δείτε και το βίντεο στο YouTube, πώς φτιάξουμε φόδρες και καλαθάκια, αυτό. Τόση ώρα το έχω και μέσα για να φορμάρει την τσάντα μου και να καθίσει, να κάνει αυτό το ιδιαίτερο στυλ. Πάμε όμως να δούμε και τα υπόλοιπα στην έτοιμη τσάντα, γιατί έχει πολύ ζουμί εδώ και ομορφιές. Λοιπόν, όπως βλέπετε, θα κάνουμε λοιπόν εδώ, όπως βλέπετε, τριπλή την πιέτα, περνάει από μέσα ωραία το κορδονάκι και όπως θα το σουρώσετε θα γίνει και από μόνο του. Εδώ, όπως βλέπετε, εσωτερικά το κορδονάκι φαίνεται και από πάνω ράβεται μετά το δερμάτινο αυτό, πάλι με το νήμα, τη βελόνα μπετονιά και το νήμα που πλέκαμε και πάμε περιμετρικά. Εδώ πάλι έχει ράψιμο κάτω στα θυλάκια, ακριβώς στη βάση, πάλι με τον ίδιο τρόπο. Στερεώνουμε τα νήματά μας καλά-καλά, το καταλαβαίνουμε και συνεχίζουμε μπροστά, ενώ έχουμε περάσει εδώ όλα τα ομορφιά, στο stop. Το stop είναι πάρα πολύ εύκολο, μπαίνει και βγαίνει όπως βλέπετε. Αν θέλετε μπορούμε να του βάλουμε και τα ομορφιά σε αυτά κάτω που είναι πολύ όμορφα. Και φυσικά στο τέλος το καλαθάκι φόδρας που μπορείτε να το βάλετε κάπου ενδιάμεσα, ενώ έχετε ράψει τα κάτω δερμάτινα, να μπει η φόδρα γιατί πάει πιο κάτω από τη σουρίτσα. Βλέπετε? Και έχεις φτιάξει ένα πουγκοσακίδιο φανταστικό. Άλλο ένα όμορφο μυστικό είναι το μαγνητάκι, βάλτε το την ώρα που έχετε βάλει και το κορδονάκι, δηλαδή στην αρχή. Γιατί έχοντας βάλει μετά τα δερμάτινα μπορεί λιγάκι να σας δυσκολέψει. Δεν είναι και απαραίτητο, εσείς αποφασίζετε. Εγώ δεν ξέρω πάντως, κορίτσια, το έχω λατρέψει, το αγαπώ, μ' αρέσει, είναι ιδιαίτερο, είναι σπορ, είναι και καλό, τα έχει όλα. Λοιπόν, δείτε τα kit από κάτω, δείτε τους ωραίους χρωματισμούς με βάση το Pantone του Winter 2025 για το χειμώνα, σε μπορντό, σε πράσινα που είναι τώρα στη μόδα, στα ικρού, τα ανοιχτά, στα χακί, στα λαδί, στα μουσταρδί, στα κάμελ και διαλέξτε το δικό σας όμορφο πουγκοσακίδιο στην ουσία. Τι άλλο θα κάνετε? Θα μου πατήσετε εδώ το κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα με ένα όμορφο, λαχταριστό, δημιουργικό βίντεο. Πόσα φιλιά να σας δώσω, πόσα!